ποιες θα είναι οι πρώτες προτεραιότητες του Θοδωρή Αμπατζόγλου ως δήμαρχος Αμαρουσίου. Αμέσως πρέπει να ξεκινήσει η αναβάθμιση του ιστορικού και εμπορικού κέντρου της πόλης, το οποίο τα τελευταία χρόνια δεινοπαθεί από διάφορα έργα που δεν έχουν ολοκληρωθεί. Το δεύτερο κομμάτι είναι να αξιοποιήσουμε το συγκριτικό πλεονέκτημα της πόλης. Ποιο είναι αυτό? Στο Μαρούσι είναι σχεδόν όλες οι επιχειρήσεις της χώρας έχουν την έδρα τους. Στο Μαρούσι παράγεται σε επίπεδο εδρών επιχειρήσεων το 1/4 του ΑΕΠ της χώρας. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν τεράστιες αναπτυξιακές δυνατότητες. Αυτό πρέπει να το αξιοποιήσουμε και προς όφελος των πολιτών, γιατί αυτό πρέπει να φτάνει στον κάθε πολίτη μας. Μία λοιπόν δουλειά είναι να συνδέσουμε τις επιχειρήσεις με τους ανέργους της περιοχής, τους άνεργους νέους, και αυτό μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα αν ο Δήμος παίξει το ρόλο της σύζευξης ανάμεσα σε αυτούς τους δύο πόλους. Αυτό είναι μια δουλειά που την ξέρω, γιατί διοικητής του ΑΕΔ ήμουνα, αυτή ήταν η δουλειά μου. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι θα πρέπει να ολοκληρωθούν κάποια έργα που γίνονται στο Μαρούσι, όπως η διευθέτηση του ρεύματος στους απφούς κτλ., για να μην έχουμε τα προβλήματα που είχε και η Μάνδρα, όπως τα περιέγραψε πάρα πολύ καλά ο κ. Ρίκος. Και το τρίτο είναι να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα του κυκλοφοριακού, της στάθμευσης και των πεζοδρομίων που ταλανίζει τους Μαρουσιώτες.